Έχουμε πολλή δουλειά μπροστά μας και ενωμένοι θα εκπληρώσουμε τους στόχους του περιφερειακού σχεδιασμού για τη διαχείριση των απορριμμάτων, δήλωσε ο νέος πρόεδρος του ΕΖΑΚ, Αλέξη Καλοκαιρινός, με την εκλογική διαδικασία να διεξάγεται σε κλίμα ενότητας. Θέλω να ευχαριστήσω τους συναδέλφους αυτοδιοικητικούς, μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του ΕΖΑΚ, για την τιμή που μου έκαναν και την ευθύνη την οποία μου ανέθεσαν στην Προεδρία του φορέα αυτού. Έχουμε μπροστά μας πολλή δουλειά. Αυτή η δουλειά θα γίνει σε ένα κλίμα σύμπνοιας, το οποίο αποτυπώθηκε σήμερα, διότι τα προβλήματα είναι πολύ μεγάλα και δεν έχουμε την πολυτέλεια διαιρέσεων. Η αυτοδιοίκηση βαδίζει ενωμένη για την υλοποίηση σημαντικών έργων, δήλωσε ο απερχόμενος πρόεδρος του ΕΖΑΚ, Ζαχαρίας Καλογεράκης. Που βλέπουμε ότι είναι ομόθυμο και ομόφωνο, που σημαίνει ότι η αυτοδιοίκηση της Κρήτης δείχνει την ωριμότητα που πρέπει και προχωράει στη δημιουργία των νέων έργων για τη διαχείριση των απορριμμάτων που είναι απαραίτητα στο νησί. Η σημερινή ομόφωνη απόφαση δείχνει το δρόμο για να βαδίσει ενωμένη η αυτοδιοίκηση της Κρήτης πρώτου και δεύτερου βαθμού και να υλοποιήσει τα έργα της νέας γενιάς. Ο Δήμαρχος Ηρακλείου ήταν ο μοναδικός υποψήφιος για την Προεδρία του ΕΖΑΚ, ενώ εξελέγει ομόφωνα, όπως ομόφωνα εξελέγει στην εκλογική αυτή διαδικασία και ο Δήμαρχος Σαμαρίου, Παντελής Μουρτζανός, ο οποίος αναδείχθηκε αντιπρόεδρος. Και σε ένα περιβάλλον το οποίο είναι δύσκολο, με επιβολές τελών περιβαλλοντικών, τις οποίες θεωρούμε ότι θα έπρεπε να τις μειώσουμε τουλάχιστον, και αυτό είναι μια σταθερή μας διεκδίκηση. Το κόστος είναι αρκετά υψηλό και θα πρέπει να το διαχειριστούμε με ένα τέτοιο τρόπο ώστε να μην μετακυλίεται στον Δημότη. Σε λίγες ημέρες ο ΕΖΑΚ συμπληρώνει 24 χρόνια λειτουργίας, με τον Αλέξη Καλοκαιρινό να κάνει ιδιαίτερη αναφορά στο σημαντικό έργο που υλοποιήθηκε, καθώς και στη νέα γενιά έργων που θα τρέξουν το επόμενο χρονικό διάστημα. Έχει γίνει δηλαδή σημαντικό έργο στις μονάδες επεξεργασίας αποβλήτων, στα βιοαπόβλητα, στην διαλογή, στην ανακύκλωση και σε μια σειρά άλλων δράσεων. Όπως τονίστηκε, η νέα μονάδα διαλογής του Ηρακλείου βρίσκεται σε φάση έκδοσης οικοδομικών αδειών, ενώ μεγάλο στοίχημα αποτελεί η υλοποίηση του πάρκου κυκλικής οικονομίας. Σε ένα θεματικό πάρκο για το Δήμο Ηρακλείου, όπως είναι και το ΓΔΑΗ και η ανακύκλωση και άλλες δράσεις που υπάρχουν στο πάρκο, έχει δημοπρατηθεί η ΜΕΑ Ηρακλείου, η μονάδα διαλογής Ηρακλείου, και βρίσκεται στη φάση της έκδοσης των οικοδομικών αδειών και ξεκινάει σε 2 χρόνια, πρέπει να έχει παραδοθεί. Το ίδιο και η Συρτία έχει συμβασιοποιηθεί. Ο Ζαχαρίας Δοξαστάκης, ο Μιχάλης Κοκολάκης, ο Μανώλης Κοκοσάλης, ο Γιώργος Ζερβάκης και ο Μενέλαος Μποκέας είναι τα νέα τακτικά μέλη της Εκτελεστικής Επιτροπής.